Καλώς ήλθατε στον πλοηγό And Drive for Xperia με τις φωνές του Λάκη Λαζόπουλου και των 10 μικρών Μίτσων. Υπολογισμός διαδρομής. Θα το ξυλώσω μιλάμε. Στρίψε αριστερά. Κλειστή στροφή αριστερά. Στρίψε δεξιά. Ανοιχτή στροφή δεξιά. Στρίψε τρίτο αριστερά. Μείνετε αριστερά. Στρίψε στο δεύτερο αριστερά, δεν ακούς. Κλειστή στροφή αριστερά. Κάνε αναστροφή, ξέρεις, γύρω-γύρω. Στρίψε αριστερά. Ακολούθησε την ακτοπλοϊκή γραμμή. Τι πάει να πει αυτό? Τι κάναμε! Θα σκοτωθώ. Σε 250 μέτρα. Στρίψε δεξιά. Μπαίνεις πλατεία ρε εσύ. Έξοδος μπροστά δεξιά. Κάμερα ελέγχου ταχύτητας. Στραφή δεξιά. 100 χιλιόμετρα την ώρα. Για όνομα. 300 μέτρα. Πάρ' το δεξιά. Βρίσκεσαι σε περιοχή μειωμένης ταχύτητας. Αυτό σου λέω μόνο. Κλειστή στροφή δεξιά. Φτάνετε. Πώς το πήρες το δίπλωμα? Φτάνετε είπαμε. Άι σταμάτω του βγες. Μιλάμε Ανάσταση.